σας! Είμαστε στο Γενικό Λύκειο Χριστένων και εκπροσωπούμε την ομάδα του σχολείου μας στο συνέδριο της Κωνσταντινούπολης. Θέλουμε να σας πούμε λίγα πράγματα για τον τρόπο με τον οποίο δουλέψαμε. Αρχικά, χωριστήκαμε σε ομάδες, δουλέψαμε πολύ σκληρά και ελπίζουμε το αποτέλεσμα να είναι πολύ ενδιαφέρον. Το θέμα που επιλέξαμε για την εργασία μας είναι με μία της Κωνσταντινούπολης. Δεν θέλαμε βέβαια να κάνουμε μία απλή παράθεση των μνημείων της πόλης, την οποία θα μπορούσε να βρει οποιοσδήποτε κάνοντας μία απλή αναζήτηση στο διαδίκτυο. Σκεφτήκαμε λοιπόν να κάνουμε μία έρευνα, στην οποία θα παρουσιάζαμε τα μνημεία τα δικά μας, δηλαδή τα ελληνικά, τα οποία συνομιλούν με κάποιο τρόπο με μνημεία αντίστοιχα από την Κωνσταντινούπολη. Και ειδού τα αποτελέσματα της έρευνας. Ο ναός αποτελείται από το έθριο, μία υπαίθρια μαρμαρόστρωτη και περίστηλη αυλή, στο μέσο της οποίας ήταν η μαρμάρινη κρίνη που έφερε την ονομαστή καρκινική επιγραφή «Νύψωνα νομίματα, μη μόνον όψιν». Εσωτερικά χωρίζεται σε 3 κλίτη, στο έστα λέγαμε σήμερα, των οποίων το μεσαίο είναι διπλάσιου πλάτους των άλλων 2. Συνεχίζουμε με την Αγία Σοφιά του Αιγαίου, την οποία έκτισε ο Μέγας Κωνσταντίνος, εκπληρώνοντας το τάμα της μητέρας του Αγίας Ελένης. Πρόκειται για την πρώτη βασιλική της Κωνσταντινίου εποχής, η οποία βέβαια αργότερα επί εποχής του Επικράτορα Ιουστινιανού ανακαινίστηκε πολλές φορές. Κατά την παράδοση, ο ναός αυτός χτίστηκε από μαθητή του αρχιτέκτονα της Αγίας Σοφιάς. Στην Αγία Σοφιά της Ρούμελης, όπως συνηθίζεται να λέγεται η Μονή, εγκαθίστανται Λατίνοι μοναχοί μετά το 1204, την εποχή της Φραγκοκρατίας στην Ελλάδα, ενώ με την τουρκοκρατία επανέρχεται σε ελληνικά χέρια. Στη διάρκεια των αιώνων αυτών γνώρισε καταστροφές και λαιλασίες. Κάτι μας θυμίζει αυτό. Το επιβλητικό φρούριο Ρούμελη Χισάρ, η κάστρο της Ρούμελης, που κοσμεί τα στενά του Βοσπόρου, οικοδομήθηκε το 1452. Ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο δεύτερος το κατασκεύασε με στόχο να αποκόψει τον ανεφοδιασμό σιτηρών της πρωτεύουσας από το λιμάνι του Εύξηνου Πόντου. Το Ρούμελη Χισάρ έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην ανάλυση της Κωνσταντινούπολης. Σήμερα διατηρείται σε καλή κατάσταση και λειτουργεί ως μουσείο, ενώ κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού λειτουργεί και ως θερινός συναυλιακός χώρος.
Το κάστρο του Τυρίου παρουσιάζει ομοιότητες με το Ρούμελι Χισάρ και αυτό είναι χτισμένο από Οθωμανούς το 1499, άρα της ίδιας εποχής με το κάστρο της Ρούμελης. Να σημειωθεί ότι τα περισσότερα ενελάδη κάστρα είναι νετικά. Και αυτό λειτουργήσε ως στρατηγικό σημείο για τον έλεγχο της εισόδου και της εξόδου των πλοίων στην περιοχή και η οχυρότητα της θέσης του τονιζόταν με την παροιμιώδη έκφραση «Ούτε πουλί δεν πετάει ανάμεσα στα κάστρα». Και τα δύο λοιπόν, Ρούμελι Χισάρ και κάστρο του Τυρίου, είναι χτισμένα παρακιναλώς και έχουν καταπληκτική θέση. Οι πύργοι του κάστρου της Ρούμελης μας φέρνουν απευθείας στο μυαλό το λευκό πύργο της Θεσσαλονίκης και αυτό οθωμανικό χειροματικό έργο του 15ου αιώνα. Ο λευκός πύργος στήθηκε μετά την άλωση της Θεσσαλονίκης. Στη θέση του υπήρχε παλαιότερος πύργος της βυζαντινής οχύρωσης της Θεσσαλονίκης, στο σημείο που το ανατολικό τείχος συνδεόταν με το τείχος της θάλασσας. Άλλη μια προφανής ομοιότητα με τους πύργους του κάστρου της Ρούμελης Χισάρ. Ο κεντρικός πύργος στο Ρούμελι Χισάρ έχει μέσα και φούρνο, ενώ ο λευκός πύργος έχει τζάκια και αγωγούς καπνού. Πράγμα που σημαίνει ότι και τα δύο αποτελούσαν κατάλημα στρατιωτών. Κύριο δομικό υλικό και στα δύο οι πέτρες και οι πλήνθοι, αν και στο τουρκικό φρούριο έχουν χρησιμοποιηθεί και ξύλα, σίδερα, τούβλα. Και στα δύο έχουν γίνει πολλές επισκευές και αναστηλώσεις και στα δύο έχει κατεδαφιστεί μέρος του περίβολού τους. Ένα από τα πιο αξιομνημόνευτα μνημεία της Κωνσταντινούπολης είναι ο Τρικάρινος Όφης, επίσης γνωστός ως και η στήλη των Όφεων, ο τρίποδας των Πλατεών, το τρικέφαλο φίδι. Και πώς βρέθηκε αυτή η στήλη στην Κωνσταντινούπολη? Μεγάλη ιστορία. Όταν ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος μετέφερε την πρωτεύουσά του από τη Ρώμη στο Βυζάντιο, με διάταγμά του διακομίστηκαν πολλά μνημεία από την Ελλάδα και τη Ρώμη για τον καλοπισμό της νέας πρωτεύουσας. Ένα από αυτά και ο Τρικάρινος Όφης, ισχυρό σύμβολο ισχύως για τη νεοσύστατη Κωνσταντινούπολη. Η συνομιλία που συναντάμε εδώ έχει να κάνει με το γεγονός ότι αν πάει κανείς σήμερα στους Τελφούς, θα δει το τρικέφαλο φίδι μπροστά του. Πρόκειται για μια αρχαία ορειχάλκινη στήλη στην περιοχή του υποδρόμου της Κωνσταντινούπολης. Αποτελούσε τη στήριξη ενός αρχαιοελληνικού χρυσού τρίποδα των αρχών του 5ου αιώνα π.Χ., ο οποίος κατασκευάστηκε προς ανάμνηση των Ελλήνων, οι οποίοι σκοτώθηκαν πολεμώντας τη μάχη των Πλατεών. Οι επιγραφές διασώζονται σε μεγάλο βαθμό έως και σήμερα. Το γύψινο εκμαγείο του οφιόσχημου στηρίγματος κατασκευάστηκε και μεταφέρθηκε από την Κωνσταντινούπολη στο Μουσείο των Δελφών. Πρόκειται για ένα ορειχάλκινο αντίγραφο της στήλης, το οποίο μάλιστα διατηρούνται σε καλή κατάσταση εγχάρακτες επιγραφές με τα ονόματα των ελληνικών πόλεων που συμμετείχαν στη μάχη των Πλατεών. Ονόματα τα οποία έχουν σβηστεί σχεδόν από το πρωτότυπο λόγω της οξύδωσης και της μακραίωνης έκθεσής του σε ποικίλες καιρικές συνθήκες.
Το Αδριάνο Υδραγωγείο είναι ένα σύνθετο και εντυπωσιακό έργο, εξ ολοκληρού υπόγειο, αποτελούμενο από σύραγγα και φρεάτια που φτάνουν σε βάθος 40 μέτρα. Και αυτό, όπως και η κινστέρνα της πόλης, που ανακαλύφθηκε ξανά, όπως είπαμε, στα μέσα του 16ου αιώνα, έπεσε στην αφάνεια και ανακαλύφθηκε εκ νέου το 1847.